Αξίζει να ανοίξω επιχείρηση, θα αντέξει? Πάτα follow και πάμε να δούμε πώς άντεξε η δική μου. Ξεκίνησα το 2005 και φυσικά δύο πράγματα ήταν σίγουρα. Πρώτον, ήξερα από ιστοσελίδες. Δεύτερον, δεν είχα ιδέα από επιχειρήμα. Μέχρι το 2008, λίγο πριν την κρίση, ήμουν στο κυνήγι. Πελάτες, δουλειά, ξενύχτια, χαμός. Ώσπου το 2008 αναλάβαμε τα πρώτα μας μεγάλα project. Και ευτυχώς ήμασταν σε θέση να τα φέρουμε εις πέρας. Και έτσι έχει ξεκινήσει μια κανονική ροή στην εταιρεία μας. Και εκεί που λες καλά πάει, μας χτυπάει η κρίση. Δεν τα παρατήσαμε, δουλέψαμε ακόμα περισσότερο και τελικά αντέξαμε. Και έτσι το 2013 φτιάξαμε τις δικές μας εξειδικευμένες εφαρμογές που έλυναν πολλά προβλήματα στους πελάτες μας. Οι πελάτες μας το αναγνώρισαν αυτό και έτσι αναλάβαμε ακόμα μεγαλύτερα έργα. Το 2015 προσθέσαμε υπηρεσίες digital marketing και μεγαλώσαμε ακόμα παραπάνω. Τόσο που το 2018 κάναμε επέκταση και στην Αθήνα. Συνεχίζοντας να παρακολουθούμε τις εξελίξεις, το 2019 προσθέσαμε το email marketing. Όλες αυτές τις προσθήκες μας θωράκισαν για την επόμενη κρίση της πανδημίας. Το 2025 πια κλείσαμε 20 χρόνια. Χτύπησε η οικονομική κρίση, χτύπησε πανδημία, αλλά εμείς αντέξαμε επειδή κάθε φορά επιλέγαμε την εξέλιξη. Άλλωστε, η Web Ideas είναι η εταιρεία που κάνει τις ιδέες σας πραγματικότητα. Γράψτε μου στα σχόλια, εσένα τι σε κρατάει από το να ξεκινήσεις κάτι δικό σου.